Αυτή είναι η ιστορία της χειρουργικής επέμβασης που ο Αντώνης Ρέμος κράτησε μακριά από τα φώτα και που έγινε γνωστή μόνο επειδή ο ίδιος ο γιατρός του την αποκάλυψε δημόσια. Νοσηλεύτηκε για λίγα 24 ώρα σε ιδιωτική κλινική στα νότια προάστια της Αθήνας, υπευλήθη σε επέμβαση στην κοιλιακή χώρα και το κοινό δεν έμαθε τίποτα μέχρι που ανέβηκε μια ανάρτηση στα social media. 30 χρόνια καριέρας, 56 χρόνια ζωής και ένας τραγουδιστής που σπάνια ανοίγεται εκτός σκηνής. Έτσι έχει πάντα λειτουργεί ο Αντώνης Ρέμος και έτσι διαχειρίστηκε και αυτή τη φορά ό,τι του συνέβη, αθόρυβα και μακριά από τις κάμερες. Αυτό που κανείς δεν περίμενε ήταν πως η αποκάλυψη θα ερχόταν από τον χειρουργό του. Ο Στράτος Κουρουμπάς δημοσίευσε κοινή φωτογραφία με τον τραγουδιστή και διατύπωσε ένα μήνυμα ευγνωμοσύνης που δεν άφηνε αμφιβολία. «Σε ευχαριστώ θερμά για την εμπιστοσύνη σου. Χαίρομαι ιδιαίτερα που όλα πήγαν κατευχήν και που η πορεία σου εξελίχθηκε εξαιρετικά. Εύχομαι πλέον να τα λέμε μόνο όταν τραγουδάς». Μια ανάρτηση γεμάτη ανακούφιση, αρκετή για να φέρει στο φως ό,τι είχε μείνει κρυφό. Την Τετάρτη, 27 Μαΐου, έγινε η επέμβαση, προγραμματισμένη από πριν, χωρίς να συντρέχει λόγος ανησυχίας, σύμφωνα με το κοντινό του περιβάλλον. Επρόκειτο, λένε όσοι τον γνωρίζουν, για επέμβαση ρουτίνας που δεν αντέχει αναβολή. Καθ' όλη τη διάρκεια της νοσηλείας, δίπλα του παρέμεινε η Ιβόνη Μπόσνιακ και τότε ήταν που εκείνη επέλεξε να απαντήσει δημόσια στον γιατρό, με 3 μόνο λέξεις κάτω από την ανάρτησή του. «Ευχαριστούμε για όλα, γιατρέ». Πίσω από αυτή τη φράση κρυβόταν η αγωνία ολόκληρης οικογένειας που επιτέλους ανάσανε. Την ίδια ακριβώς μέρα που ο Κουρουμπάς ανέβαζε εκείνη την ανάρτηση, ο Ρέμος βρισκόταν στην κηδεία της γογός Μαστροκώστα στο Ελληνικό, μόλις ώρες αφότου είχε πάρει εξιτήριο. Παρέμεινε εκεί σιωπηλός, με σκούρα γυαλιά που δεν αφαίρεσε ούτε μέσα στο ναό, και κάποιος που παρευρέθηκε περιέγραψε αργότερα πόσο συγκινημένος έδειχνε. Ανακούφιση για τον εαυτό του και πένθος για μια φίλη, μέσα στην ίδια μέρα. Στις φωτογραφίες που κυκλοφόρησαν, ο Ρέμος εμφανιζόταν αδυνατισμένος, με ορατά τα ίχνη της νοσηλείας, ωστόσο η ανάρρωση, σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες, κυλούσε εξαιρετικά. Σήμερα βρίσκεται στο σπίτι του, ακολουθεί τις οδηγίες των γιατρών και μοιράζεται χρόνο με την Ιβόνη και την κόρη τους, Ελένη, ενώ παράλληλα προετοιμάζεται για την εμφάνισή του στα μουσικά βραβεία MAD. Κοιτάζει ήδη μπροστά, στη δωρεάν συναυλία που ετοιμάζει στη Θεσσαλονίκη τον Σεπτέμβριο για τα 30 χρόνια καριέρας του. Γιατί αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργεί ο Αντώνης Ρέμος. Περνά τις δύσκολες στιγμές αθόρυβα και επιστρέφει στη σκηνή.